καλό, πολύ καλά. Δηλαδή. 400 χρόνια σκλαβιάς. Ήταν πολλά. Όμως οι Έλληνες δεν έκατσαν με σταυρωμένα τα χέρια. Πολλές φορές ξεσηκώθηκαν διεκδικώντας την ελευθερία τους. Ήταν όμως ανοργάνωτοι, χωρίς συντονισμό και σχέδιο. Και ακόμα πολλές φορές απευθύνθηκαν στην πολιτισμένη Ευρώπη
πείτα πως κάποια μεγάλη δύναμη θα σταθεί στο πλευρό τους. Μάταια όμως, οι εξεργέσεις που ξεκινούσαν οι δύστιχοι ραχιάδες, πιστεύοντας τις υποσχέσεις των Ευρωπαίων, πνίγονταν στο αίμα, καθώς η πολυμόρφη βοήθεια δεν έφτανε ποτέ. Έτσι έγινε και με τις αποτυχημένες επαναστάσεις του Λάμπου Κατσόνη και των αδελφών Οζώου. Μπράβο, έτσι την ιστορία. Αχ, τι νόμιζες, οι ραχιάδες πώς ζουν? Ο φτωχός λαός δούλευε και να πληρώνει το χαράτσι κι άλλες χώρες των Τούρκων. Οι συνθήκες ζωής τους ήταν δύσκολες και όσοι δεν άντεχαν, ιδίως στον 18ο αιώνα, αναγκάζονταν να καταφύγουν στα βουνά. Δεν λες πάλι καλά ψάχνει αυτά. Και δεν μου λες, είσαι μόνο από αυτές που το κλαις. Είπες το τραγούδι μου, αν δεν είναι τα καμπάνια, είναι το τραγούδι ρημασμένο, σαν και εμάς. Πολλά ξέρεις, γυναίκα, αλλά ο νους. Δεν φτάνει σε αυτά που λέγαμε εγώ με τον Καραϊσκάκη. Τι θα λέγατε, άρες μάρες και κουνάρες. Ξέρεις μωρέ τις τα όνειρα. Κούτσουρα είναι, ξύλα, βαθιά καμένα είναι. Δεν πιστεύεις τα όνειρα εσύ. Πώς, όποιος πεινάει δεν είναι με καρβέλα. Είδες τον ύπνο σου ξανέλα, ετοιμάσαι να πεθάνεις. Κάτω στη γλώσσα σου, μωρή γυναίκα. Αυτό λέει το όνειρο. Άρα με τη θυσία να το καταλάβεις. Κοίτα, εγώ τα μου κόβει, αλλά δεν μ' αρέσει να πεθάνω. Περιμένουμε λίγο, ύστερα χωριέσαι. 2.000 λάδι βγάζει χωραφάγημα. Τη μια παίρνει οι Τούρκοι και την άλλη του Σαββάτου. Τι θέλετε το ζωή. Έτσι, για να είμαστε στο μέτρο. Αυτά μου έλεγε η Καραϊσκάκη. Άσε τον Καραϊσκάκη και Καραϊσκάκη μαζί. Βρισβίλιο, μη φεύγεις. Ο Καραϊσκάκης μου είπε να μην καθόμαστε με σταυρωμένα τα χέρια. Δεν μου λες άντρα μου κάθεσαι σε λιράματα. Ένιωσε και το έχω σκαρκώσει. Τότε μην κάθεσαι και με ξέρεις τον Καραϊσκάκη. Είσαι μάνα και πρέπει να ξέρεις. Σαν τι να ξέρω. Η σωτηρία μας είναι στο βουνό, στους κλέφτες και τους αμαρτωλούς. Ο Καραϊσκάκης τότε είναι αυτό. Αυτό, ναι. Στους κλέφτες παναθεμά τους. Γιατί τους κακομελετά. Τι ζημιά πάθημα από αυτούς. Να κάτσεις τα βάσου και μετά. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για μας γυναίκα. Μονάχα το βουνό, το καρδιοφύλλι και το γιαταβάνι. Να μην καθόμαστε με σταυρωμένα τα χέρια. Έτσι μου είπε ο Καραϊσκάκης και με σκούτησε. Ξύπνα ραγιά! Ξύπνα ραγιά! Πού πας μωρέ Γιώργη? Στα βουνά! Η ζωή τους είναι γεμάτη κακουχίες και στερήσεις. Τους αυξημένοι της κολοπάτη τα κουτάλια τα λιμέρια έγιναν. Α, ναι, οι κλέφτες που έκαναν κλεφτοπόλεμο με τους Τούρκους για να δείξουν τη δουλειά τους και τους έστειλαν νεύρα. Οι Οθωμανικές αρχές τους αντιμετώπισαν ως κακούς. Όμως τους σκλαβωμένους λαούς τους στράπτωσε και τους θεωρούσε ήρωες. Βασίλη, άσε φρόνημα, να γίνεις υποκή για να βοηθήσεις το αποτελεσματάκι του Ιράκη. Μάνα μου, εγώ δεν κάθομαι να γίνω υποκή. Να κάνω πελοπόρμα κοπέλα να μου λέω. Και να είμαι σκλάβος από κοπέλους του καιρό τους. Φέρε μου το ελαφρό σπαθί.
και το βαριό του φέκι, να πεταχτώ στο το πουλί ψηλά σε καρφοκούνια, να πάρω δίπλα τα βουνά, να περπατήσω εδώ και να βρω λιμέρια των κλεφτών για δάκια καπετάνιο και να σου ρίξω κλέφτικα να σμίξω τους συντρόφους που πολεμούν με την Τουρκιά και με τους Αλβανίτες. Βασίλη, πού πας από... Let's go.
Εθνικής. Είσαι σίγουρος, αδερφέ μου, δεν σε ακολουθεί κανείς? Έτσι μου. Θέλει την πιο μεγάλη προσοχή. Δεν πρέπει να αποκαλυφθεί το μυστικό μας σύμβολο. Η ώρα του συσπρομού πλησιάζει. Θα δέχει σ' όλη τη χώρα ετοιμάζουν. Παίρνουν τα όπλα και περιμένουν την κατάλληλη στιγμή να ξεσηκωθούν. Ο μεγάλος μας αρχηγός μας διαβεβαιώνει πως οι μέρες σκλαβιάς είναι μετρημένες. Εσύ, αδερφέ μου, είσαι έτοιμος? Είσαι έτοιμο να πλησιάσεις και τη ζωή σου ακόμα για την πατρίδα? Ναι, εμείς οι Ρωμιοί δεν αντέχουμε να ζούμε σαν τους Τούρκους, σαν τους πατεράδες και τους παππούδες μας. Είμαι πρόθυμος ακόμη και να πεθάνω για την πατρίδα. Τότε, αδερφέ μου, μονάχα από εκεί. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού ότι θέλω είμαι εκ ζωής μου Χριστός στην εταιρεία κατά πάρου. Να μην φανερώσω το παραμικρόν από τα σημεία της λόγους της. Μήτε να σταθώ κατά ουδένα λόγου. Η αφορμή να καταλαβώσει άλλη ποτέ, ότι γνωρίζω κάτι περί τούτου. Μήτε συγγενείς μου, μήτε συμπληρωματικών ή φίλων. Ορκίζομαι σε ο ιερά μου Χρυσάθλιο Πατρίς. Ορκίζομαι εις τους πολυχρόνους βασάνους. Ορκίζομαι εις την μέρους ελευθερία των ομογενών, ότι αφιερώνουμε όλους εις εις το εξής, εσύ θέλεις, είσαι η αιτία και ο σκοπός του διαλογισμού. Η Θεία Δικαιοσύνη ας εξατελήσει επάνω την κεφαλή μου όλους όσους χαιρετμούς, αμίσους και υπομονής, της μίας στιγμή με τις στοιχείες των ομογενών, δεν εκπληρώσω το χρέος μου. Τέλος, ο θάνατός μου ας είναι η άφρακτη τιμωρία των παθήματων. Ορκίζομαι. Καλώς ήρθες, αδερφέ μας. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία ή θάνατος. Η Επανάσταση εκεί απέτυχε, όμως ήταν το πρώτο βήμα. Τουρκικά στρατεύματα συνάντησαν γερή και γενναία αντίσταση από τον Αθανάσιο Διάκο που βασανίστηκε από τον Αιώνα και μέχρι την Ειρηνά. Ανήμερα το Ευαγγελισμό, στις 25 του Μάρτη. Γενικά το Μάρτι, από τις αρχές του μήνου είχαν αρχίσει να απελευθερώνονται χωριά και πόλεις της Πελοποννήσου, όπως το Ταλαμάτι και η Βάσο. Και πώς τότε πως κόλλησε η ημερομηνία 25 Μαρτίου. Από το 1838 η 25η Μαρτίου καθιερώθηκε ως εθνική επέτειος εορτής της αρχής της Επανάστασης. Για να συνδυαστεί ο Ευαγγελισμός Θεοτόκου με τον Ευαγγελισμό της εθνικής απελευθέρωσης. Με την αρχικό την Παναγιά, την Πέρνα του στρατηγό, να λειτουργούμε τα κοινά μας και να ελευθερωθούμε.
Άντε γιαούρ! Πάει. Γίνεται τον κοφτιάκο. Πίσω στον αλάτι. Να σπινάσει το τζαμί. Την νησιά αυτή. Πάρε και στις κυβίσεις. Μπουρτάδες τα χαθούν. Εγώ πέρα μετά. Πάτε τον, σου κλείστε τον ζωντανό. Ιδιάτε μου. Έβαζε το πώς σε πάνω. Ας μην μαλάω το καπετάνο κοίτα. Έκανε τη δουλειά και όλα σας θα το βλέπω. Άντε γιαούρ! Γιάντες και ραβουδιάδες. Ο Χάρος θα τα πάω. Τώρα παντήσει στα τραγιά και βγάζει και σκοτά. Άντε γιαούρ! Γεια! Οδυσσέας αντρούτσος εξαμηνιάζεται κοντιλιάς στο μάτι της τραπιάς. Εκατός 32 αγριωμένοι κλείνονται σε αυτό, χορεύοντας και τραγουδώντας, λες και πήγαιναν σε γλέντι. Και να μην ξεχάσουμε την άρρωστη του Πολτσάς στην Πελοπόννησο, με αρχηγό τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη το γέρο του Μοριά. Οι τακτικοί μας δεν πήγαν πίσω. Με τα κανόνια που είχαν βάλει στα εμπορικά τους πλοία, συμμετείχαν σε πολιορκίες παραλιακών πλοίων. Κανάρι, Λιαόλης, Μπουμπουλίνα, είχαν πάρει τους τρίτους μπαλάκι. Οι οποίοι δεν άρχισαν ωστόσο να απαντήσουν. Το Πάσχα του 1822 κατέλαβαν πτυχίο. Κατέσπασαν 23.000 ανθρώπους και άλλους 47.000 τους οδήγησαν σε σκλαβοβάσματα. Μετά δεν ανατείναξαν τους Κανάρις και οι άντρες του λιμάνι της Χίου. Ναι, έτσι πήραν εκδίκηση για τη συμμετοχή του Πιτσίου. Τι μάλισατε παιδάκια? Αυτή έγινε τον Ιούλιο του 1822. Ο Παπαφλέσσας με τον Κιταράτη, τον Κολοκοτρώνη και τους άντρες τους διέλυσαν τις παιδιά του δράκου. Ουάου! Με τόσες νίκες έπρεπε να είχαμε γίνει πρωτοθέητα σε όλο τον κόσμο. Πράγματι, όλη η Ευρώπη έμαθε και μια χούφτα ανθρώπων που τα έβαλε με ολόκληρη αυτοκρατορία. Οι Ευρωπαίοι, οι απλοί άνθρωποι, γιατί οι κυβερνήσεις του. Όπως τα λες. Στην αρχή, οι μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, Αυστρία, ούτε να ακούσουν δεν ήθελαν για επανάσταση. Δεν τους σύμφερε, βλέπεις, να διαλυθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην αρχή, γιατί μετά. Μετά το 1823, τους σύμφερε. Αν οι Άγγλοι επικρατήσουν και οι Γρεκοί τους προτιμήσουν, τι θα γίνει? Το Μοριά θα μας το φάνε και στην Αίγυπτο θα πάνε και στην Παλαιστίνη. Μα μπορείτε να μιλάτε. Τι σκοπούς έχουν οι Ρώσοι και τους σχέδια καταστρώσει στο υπόγειο? Να αρμενίσουν μια μέρα με τη ρώσικη μπαριέρα στη Μεσόγειο? Τα καφάρματα οι Εγγλέζοι μυρίστηκαν με τη Μέση και Γλυκάνησο. Θέλουν το Μοριά να φάνε. Δεν τους φτάνει που κρατάνε στα χέρια τους ολόκληρη την Επτάνησο. Α, γιατί είναι στάτους εδώ, άρα για να μην σας πω.
τόσο πλάκη. Η Πελοπόννησο είναι δηλαδή. Γιατί άλλο, για την εξουσία. Ποιος θα κάνει κουμάντους σε απελευθερωμένες περιοχές. Είτε στη μέση και ένα δάνειο που μας είχε δώσει η Ιταλία. Αυτά τα λεπτά, ποιος θα τα κάνει. Η πολιτική. Αφού πρώτα φυλάξουν τον Κολοκοτρώνη και τον Ανδρούτσο. Τον Κολοκοτρώνη! Όντως τώρα! Ναι, τον καταδίκασε και προδοσία. Εν τω μεταξύ ο Σουλτάνος, επειδή δεν τα έβγαζε πέρα μόνος του, αποφάσισε να ζητήσει βοήθεια από τον Μοχάμετ Αλή, ηγεμόνα της Αιγύπτου, προσφέροντάς του την Κρήτη και την Πελοπόννησο. Μετεασυμβίωτο δηλαδή! Τι έγινε! Ο Αιγυπτιακός στρατός κατέδειξε την επανάσταση στην Κρήτη και κατέστρεψε σχετικά. Μωρέ! Σουλτάνος σου πετύχει! Αυτός καθότανε για να τους δουλειές του. Δεν καθότανε καθόλου. Με πολύ στόλο και 10.000 άντρες κατέπλασε στα ψαρά στις 19 Ιουνίου του 1824 και μετά από τρίμερη πολιορκία κατέλαβε ολοκληρωτικά το νησί, καταρχέοντάς το και σφαγιάζοντας όλους τους κατοίκους. Μελετάτε μετά παλικάρι. Το στεφάνι πολύ πίσω. Γυραγμένα πολύ χορτάκια. Αυτή η μέρη γύρω. Και οι Έλληνες δεν απάντησαν έτσι, έφτιαξαν με σταυρωμένα χέρια. Όχι βέβαια, ένα μήνα αργότερα στην Αρμαχία του Γέροντα, οι ελληνικές ναυτικές δυνάμεις με αρχηγό τον Ανδρέα Μιαούλη κατάφεραν ισχυρό πύργο στον τουρκοκυπριακό στόλο. Αχά! Ωραία! Στην ξηρά όμως τα πράγματα δεν πήγαν καλά. Δηλαδή, Ο Ιμπραήμ, θετός γιος του Μοχάμετ Αλή της Αιγύπτου, στις αρχές του 1825 καταφτάνει στην Πελοπόννησο και ανακατέλαβε τεράστιο τμήμα της. και οι Έλληνες δεν απάντησαν. Έτσι τον άφησαν να ορμήσει. Ο Παπαφλέσης προσπάθησε να το σταματήσει το μανιάκι, όμως απέτυχε και πέθανε ηρωικά. Όντως λένε ότι η Ιμπραήμ πρέπει να τορίστηκε να κερδίσει αυτή τη μάχη, γιατί λένε ότι διέταξε να βρούνε το πτώμα του Παπαφλέσα και τον νεκροφίλησε, αναγνωρίζοντας τη γενναιότητά του. Τι λες τώρα! Και ποιος τον άφησε τον Ιμπραήμ? Ο Υψηλάνης, η Μακρυγιάννης και ο Μακρομιχάλης κατάφεραν να πείσουν τις δυνάμεις του Ιμπραήμ στους Μήλους, κοντά στο Άττο. Τότε δεν ήταν που έπεσε και το Μεσολόγγι. Ναι, ήταν η δεύτερη φορά που το πολιορκούσαν. Οι Μεσολογγίτες άντεξαν έναν ολόκληρο χρόνο. Μέχρι που τους τελείωσαν τα τρόφιμα και τα πολεμοφόδια. Είναι αλήθεια ότι έφτασαν να τρώνε μέχρι και σκύλους, γάτες και ποντίκια. Ναι, ώσπου τέλειωσαν και αυτά, και η μόνη τους επιλογή ήταν η ηρωική έξοδος στις 10 Απριλίου του 1826. Σφαγιάστηκαν όλοι. Για αυτούς έγραψε ο Διονύσιος Σολομών, οι ελεύθεροι υπολογισμένοι.
όσους θέλει. Όποιος πεθαίνει σήμερα, 1000 φορές θα πεθαίνει. Δεν έτοιμος να με πλημμύρα των ορμάτων, δρόμο να σκίσοντας βαθιά, ελεύθεροι να μείνουν. Έτσι ήθελε για τους αδελφούς, έτσι όφελε να πάρουν. Στις 20 Οκτωβρίου του 1827, οι στόλοι της Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας συντέτριψαν τον τουρκικό-αιγυπτιακό στόλο. Και από τότε είμαστε ελεύθεροι. Μετά τις επιτυχημένες ενέργειες του πρώτου μας κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια, η Ελλάδα για πρώτη φορά στην ιστορία της είναι και επισήμως ένα ανεξάρτητο κράτος. Με την υπογραφή του Μεγάλου Δυνάμου. Ασφαλώς, πώς αλλιώς. Βέβαια, το πρώτο ελληνικό κράτος ήταν πολύ μικρότερο από το σημερινό. Περιλάμβανε μόνο την Πελοπόννησο, τη στερεά Ελλάδα, την Εύη και τις Κυκλάδες. Οι άλλες περιοχές. Αυτές θα ενσωματωθούν αργότερα στο ελληνικό κράτος, μετά από άλλους πολέμους, άλλες θυσίες και δυστυχώς πάρα πολύ ένταση. Γιατί είναι ευκαιρία καταδικέται. Δεν την βρίσκει στον δρόμο. Έτσι ακριβώς το είπε ο Μακρυγιάννης. Η ελευθερία μας τούτη δεν την ήβραμε στον δρόμο. Και δεν θα πούμε εύκολα στον βούτο τσόκο. Γιατί δεν είμαστε γλωσσόπουλα. Σε αυτό να ξαναπούμε πίσω. Μα γίναμε πουλιά. Και σε αυτό πια δεν μπορούμε. Πού είσαι? Δεν τελειώσαμε ακόμα. Εγώ μιλώ. Εσύ τι έχεις και δεν μιλάς? Μαμά, είσαι μπορείς. Τώρα μπορώ. Άλλοτε δεν μπορούσα. Μαμά, είσαι Ναι, έτσι όπως με έχω καταντήσει. Αλλά αν το καλοσκεφτείς, εγώ είμαι ο Γέρο Κολοκοντρώνης.
οξύσει την πλάτη. Την πλάτη! Ναι, έχω μια φαγούρα, με έχει σκοτώσει. Έτσι που μου βάλε τα χέρια ο γλύπτης, ούτε να ξυστώ δεν μπορώ. Εδώ! Λίγο πιο δεξιά. Τι ευχή μου να έχεις. Και όταν περνάς από εδώ, να με θυμάσαι. Ελένα, τι τρέχει! Πώς μιλάει? Ο το μιλάει! Σοβαρά! Τα χέρια μου στρατηγένει μου κάνετε! Καλώς τον, εσύ τι μου κάνεις. Ας τα λέμε καλά. Τι νέα? Εγώ τι νέα να έχω, κάθομαι και φιλοσοφώ. Σε ξέρει! Εκείνο το καραϊσκάκι τον κάνατε άγαλμα. Νομίζω... Θα το κάνατε, όλους το μας κάνετε. Το κανένας δεν τα ξεφύγει. Το κάνανε, εγώ το έχω δει το άγαλμα! Εσύ δεν μου έχεις προηγουμένως την πλάτη. Να την ξαναψήσω. Όχι, εντάξει. Ψηλέ, θα μου κάνει μια χάρη. Όσες θέλεις. Θα μου κατεβάσει το χέρι. Φυσικά. Βέβαια. Λοιπόν, μικρή, πιάσου το στρατηγό από την πλάτη και βάζω τα κόμμα. Καλά είναι έτσι. Τέλεια. Στρατηγέ και την βάζω. Άντε, δώσ' του, έλα. Και το άλλο μήπως. Άντε, μην κρύψεις το να πιάσει. Τραβάω. Έλα, λίγο ακόμα. Τι ωραίο που είναι να έχεις τα χέρια σου λιτά. Αυτός μου είπε ότι σας φυλακίσανε για προδοσία. Αλήθεια είναι. Το κρύβουνε. Όχι, αλλά δεν το πολύ λένε κιόλας. Ρε ζηλίκια. Για σκέψου να δεις, εμένα με 45 χρόνους στον πόλεμο με βγάλε προδότη. Αλλά τέλος πάντων, ειρήνη είχαμε, εχθρούς είχαμε, εξουσία ήτανε. Αλλά το να δίνει χάρη σε ολόκληρο κολοκοτρώνη, ένα σχολιαρούδι από τη Βαβαρία, Όθων, βασιλεύς των Ελλήνων, αυτό δεν το κατάφια ούτε πεθαμένος. Κι ύστερα που λες, μου κάνει να γλέτσει το παλάτι. Με βάλει ο βασιλιάς να καθίσω δίπλα του και μου λέει τι τιμή και ανταμοιβή θέλω και ό,τι είναι θα μου το κάνει. Τι να θέλω μωρέ, πες τα κλαρίνα να παίξουν ένα κλέφτικο. Άντε, πηγαίνετε, έχω και εγώ ετοιμαστώ για αύριο. Αύριο, τι θα γίνει αύριο? Αύριο ξημερώνει πάλι 25η του Μάρτη. Θα έρθουνε με στεφάνια και πάντες, εγώ θα στέκομαι εκεί πέρα σαν άγαλμα και σαν που έρθει η στιγμή να πει αυτό το λόγο, στάσου θα του πω. Κάθε χρόνο τον λόγο τον βγάνετε εσείς. Φέτος τον λόγο θα τον βγάνουμε εμείς. Για ακούστε πρετόρινοι Έλληνες, κάμετε το δικό σας δρόμο. Πάτε μπροστά και αγωνιστείτε. Πού σε ρε Καραΐσκο. Εμείς επολεμήσαμε για να έχετε εσείς τα γράμματα και το ψωμί που δεν είχαμε εμείς. Για να ζείτε μία ζωή ανθρωπινή. Τι άλλο να θέλουμε εμείς. Πού σε ρε Καραΐσκο. Έπα μπροστά βρε Παπαφλέσσα. Παίξε ένα τσάμικο. Ήταν πολλοί αυτοί που βγήκαν από το πετσί τους. Άνθρωποι που δεν τους έπιανε το μάτι. Ο Γιάννης, ο Τάσος, η Λένο, η Δέσπο, παίρναν το τουφέκι στο χέρι και πηγαίναν στο βουνό. Αυτή η σιωπηλή στρατιά, αυτή η ωραία δική μας, στρώχνουν τον καιρό και το καλά προς την ελευθερία και την ειρήνη. Κυρίες και κύριοι, σε 2 λεπτά η παράστασή μας τελειώνει. Όμως δεν θα σας αφήσουμε να φύγετε πικραμένοι. Όχι γιατί σας κάνετε χάρη, αλλά έτσι γίνεται πάντα στη ζωή. Πάει να πει στον τόπο μας, οι ρίζες μας είναι βαθιές, το χώμα δεν κόβει. Κόβω, κόβεις, κόβει, κόβουμε, κόβεται, κόβουν τα κλαδιά μας, τον κορμό μας. Όμως το χώμα ξαναφουσκώνει. Μια πράσινη φορά
Thank you.